σου μη μπερδεύεσαι, στη ζώνη μου τα κρούσα. Στη ζώνη μου τα κρούσα γιατί θα σύρεις βάσανα, γιατί θα σύρεις βάσανα όσα την αρετούσα. Έλα άσπρα και κόκκινα φορεί, άσπρα και κόκκινα φορεί και σκούρα πότε λίγο. Και σκούρα πότε λίγο, αυτή το κάνει επίτηδες από το χωριό να φύγω. Τσοβεργά και διαμαντένια πέτρα, και διαμαντένια πέτρα πως ήθελα τα μόσο με το μάτι μου έξε. Να αφήσουμε τον Μιχάλη τον Πετσάκη σιγά σιγά για να περάσουμε στον Γιώργη τον Παπαδάκη. 2811 751 602 και 6984 759 240. Χορηγή εκπομπής Κατοίκον Νοσηλεία Αναστασάκης, βοήθεια στο σπίτι, διδασκαλείο παραδοσιακού χορού και μουσικής χοροδίων και ποδηλατάδικο Εξπρές Μινάς. Έχω στην καρδιά, μια θέση έχω στην καρδιά και την κρατώ για σένα. Άντε σαμάν αμάν και την κρατώ για σένα.
έχεις πάλι δυστυχή. Είδα έχεις πάλι δυστυχή, ποιο το παραπονό σου. Όχι ποιο το παραπονό σου. Ένα πικρό χαμόγελο κι ένα μικρό χαμόγελο δείχνει στο πρόσωπό σου. Χαρές όποιος ήδη τσίχαρες μάτσι κακό μοιράζει. Έλα μάτσι κακό μοιράζει. Ακούμε τον Γιώργη τον Παπαδάκη πριν πάμε στο πρώτο διάλειμμα για απόψε. Ξεκινήσαμε ωραία, ξεκινήσαμε δυναμικά. Ως γελά, γελά και χαίρεται. Άλλος γελά, γελά και χαίρεται. Καλησπέριζουμε όλους τους ακροατές, μας ακούν μέσω ίντερνετ, εκτός Κρήτης, εκτός Ελλάδας, σε ολόκληρο τον κόσμο. Ευχαριστούμε πάντα για τα καλά σας λόγια. Κι άλλος αναστενάζει. Καλησπέρα σε όσους εργάζονται απόψε. Καλή δύναμη και σε όλους τους οδηγούς καλό δρόμο να έχετε. Μιχάλη Καλέργη, ζητήσατε αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Καλησπέρα στο Γιάννη Τορογδάκη, καλησπέρα στην Αγία Βαρβάρα, καλησπέρα στον Πολιτιστικό Σύλλογο της Αγίας Βαρβάρας. Καλές πολιτιστικές εκδηλώσεις και καλά κριτικά γλένδια αυτό το καλοκαίρι. Που ποθυμαρμένησαν και μου πνίξαν τις ελπίδες μου. Και μου πνίξαν τις ελπίδες μου κι ο πίσω δεν γυρίσαν. Αχ η αγάπη μου κι ο πίσω δεν γυρίσαν. Χορηγή εκπομπής Κατοίκον Νοσηλεία Αναστασάκης Βοήθεια στο σπίτι. Διδασκαλείο παραδοσιακού χορού και μουσικής χοροδίων και ποδηλατάδικο Εξπρές Μινάς. Μόνο την ώρα που γλεντώ. Αξέχαστα κριτικά γλένδια, ανέκδοτες ζωντανές ηχογραφήσεις και καλή παρέα κάθε Τρίτη και Πέμπτη 8 με 10 το βράδυ. Μόνο την ώρα που γλεντώ. Επιμέλεια παρουσίαση Γιάννης Μαθιουδάκης. Μόνο στο Κρητόραμα. Χορηγή εκπομπής Κατοίκον Νοσηλεία Αναστασάκης Βοήθεια στο σπίτι. Διδασκαλείο παραδοσιακού χορού και μουσικής χοροδίων και ποδηλατάδικο
Εξπρές Μινάς. Αναστασάκης, βοήθεια στο σπίτι. Κατοίκον νοσηλεία από εξειδικευμένους νοσηλευτές με χρόνια εμπειρίας. Αναστασάκης, βοήθεια στο σπίτι. Αναλαμβάνουμε στο χώρο σας αιμοληψίες, χορήγηση ενέσιμων φαρμάκων και εμβολίων, τοποθετήσεις και αλλαγές καθετήρων, περιποίηση τραυμάτων και εγκαυμάτων. Αναστασάκης, βοήθεια στο σπίτι. Συνεργαζόμαστε με εξειδικευμένους γιατρούς και διαγνωστικά κέντρα. Υπεύθυνοι νοσηλευτές Αναστασάκης Νίκος και Γερακιανάκης Βαλάντης. Τηλέφωνο επικοινωνίας 6977 593 511. Άνοιξε, Πέτρα, να κρυφτώ. Ήλιος να μην με βλέπει. Γιατί, παιδί μου, τι έπαθες? Με τέτοια τιμή στη βενζίνη δεν λέει να κυκλοφορείς. Λέει, αλλά να κυκλοφορείς με ποδήλατο. Καλά λες. Πάω αμέσως. Πού? Στο ποδηλατάδικο Μινάς Εξπρές. Για οικονομική και οικολογική μετακίνηση, ποδηλατάδικο Μινάς Εξπρές. Ποδήλατα, μοτοποδήλατα, σέρβις ελαστικών, ανταλλακτικά. Μινάς Εξπρές. Μέρα νύχτα στο 6937 83 29 24. Τώρα σε νέα διεύθυνση. Μελίνας Μερκούρι 911 Μασταμπάς. Ποδηλατάδικο Μινάς Εξπρές. Και δεν χρειάζεται να κλειστείς, αρκεί έξυπνα να κινηθείς. Η παράδοση ανθίζει στο Ηράκλειο. Το Διδασκαλείο Παραδοσιακού Χορού και Μουσικής Χοροδίων ιδρύεται με στόχο να προάγει τη μορφή εκείνη του χορού και της μουσικής που ζει ακόμα σε ορισμένες κοινότητες. Μια μορφή που φθήνει μέρα με τη μέρα και τείνει να εξαφανιστεί. Το Χοροδίον στεγάζεται σε έναν ολοκαίνουργιο, άνετο και ευχάριστο χώρο. Το διδακτικό προσωπικό αποτελείται από δασκάλους με πολυετή εμπειρία. Χοροδίον. Βριούλων 34, πλατεία Τσαλένιου. Τηλέφωνο φαξ 2810 211 273. Υπεύθυνη σπουδών Εμμανουήλ Παπαδάκης, Άννα Πασαλή. Δωρεάν πρώτο μάθημα χορού. Δωρεάν εγγραφή. Εκπτώσεις σε αδέλφια και φοιτητές. Ευέλικτα ωράρια. Γεια σου, Βαγγέλη. Εγώ είμαι μαύρος κι άσχημος, αμάν, αμάν. Εγώ είμαι μαύρος κι άσχημος κι ανθρώπου δεν αρέσω. Πα κι ανθρώπου δεν αρέσω. Γεια σου Μεριάννη με τις επιλογές σου. Ώρα καλή λέει. Αυτή είναι η Αλέκα. Καλωσορίζουμε την Αλέκα στην παρέα μας. Για τον καλό φίλο το Γιάννη Ρογδάκη, ότι παίζει. Για τον πολιτιστικό σύλλογο, πολιτιστικό και εξοραϊστικό σύλλογο της Αγίας Βαρβάρας και για όλη την Αγία Βαρβάρα αφιερώνουμε τα σερτά που ακούμε. Από τους πιο ενεργούς πολιτιστικούς συλλόγους στην Κρήτη,
αυτός της Αγίας Βαρβάρας. Θα πούμε στις επόμενες εκπομπές για τις φετινές εκδηλώσεις. Σε όλα τα χωριά να ευχηθούμε καλές επιτυχίες για αυτό το καλοκαίρι. Και μην ξεχνάτε κάθε πρωί εδώ στο Κρητόραμα 12 η ώρα με τον Κώστα Γκούφα, πολιτιστικές εκδηλώσεις 2012. Με τον Μιχάλη Καλέργη, τον Βασίλη του Σταυρακάκη, τον Βασίλη του Σιγλέτο, τον Γιώργη του Σταυρακάκη και όλη την καλή παρέα. 6984-759-240. Σας περιμένουμε όλους με μηνύματα και τα δικά σας τηλεφωνήματα φυσικά. Σας θυμίζουν. Καρδιές που χωριστήκανε. Στον άδει ξανά σμίγουν, στον άδει ξανά σμίγουν.
σε μια τσικρίνη. Γιατί μυρίζουνε αυτά, γιατί μυρίζουνε αυτά. Γιατί μυρίζουνε αυτά κι όμορφη είναι εκείνη. Για τη συνέχεια ψαραντώνιας και κάπου εδώ να ευχαριστήσουμε για ακόμα ένα βράδυ τους τρεις χορηγούς της εκπομπής αυτής, τρεις ντόπιες επιχειρήσεις που βοηθούν με τον δικό τους τρόπο ό,τι ακούτε κάθε Τρίτη και Πέμπτη 8 με 10 το βράδυ. Βοήθεια στο σπίτι Αναστασάκης, κατοίκων νοσηλεία, μια νέα υπηρεσία στην πόλη του Ηρακλείου με συνέπεια και υπευθυνότητα για ηλικιωμένα άτομα και για ανθρώπους που χρήζουν ανάγκη φροντίδας στο σπίτι για οποιοδήποτε λόγο. Αρκεί ένα τηλέφωνο. Στο σποτάκι ακούτε τα τηλέφωνα από νοσηλευτές εξειδικευμένους στο χώρο. Αναστασάκης Νίκος και Γερακιανάκης Χρυσοβαλάντης. Απλά εμπιστευτείτε την κάθε τους κίνηση με ένα σωρό παρεχόμενες υπηρεσίες. Αναστασάκης βοήθεια στο σπίτι. Μαζί μας και απόψε τα ποδήλατα Express Minas στις καλύτερες τιμές από κορυφαίες εταιρείες στον χώρο του ποδηλάτου. Όπα, μην ξαναπάς στην εκκλησιά, πόνισμα μη φιλήσεις. Αυτός είναι ο μεγάλος ο Ψαραντώνης. Express Minas στην Μελίνας Μερκούρη στο Μασταμπά. Όπα, για θα κοράσεις τ' Αγίους όπου θα προσκύσεις. Κοντά μας και απόψε ένας χώρος γεμάτος κριτική παράδοση, μουσική και χορός από κάθε γωνιά της Κρήτης, από το Χοροδίον στην πλατεία του Ατζαλένιου. Καλησπέρα στο Μανώλη του Παπαδάκη και σε όλους τους συνεργάτες. Σάββατο 7 Ιουλίου 2012 ο Ψαραντώνης στην παραλία της Ψαρομούρας στην Αγία Πελαγία. Έμοτε πας στην εκκλησιά σε λογισμό μεγάλο. Όπα θα σημώσεις του Χριστού ποιος προσκυνά τον άλλο.
και τρέχουν, στο στήθος του κι στο μερί και το κορμί του βρέχουν. Εμούγκρισε, ταράχτηκε και σαν λιοντάρι αγριεύγει και να βαρύ του κριτικού το ποναυρί γυρεύγει. Εδάκανε τα χείλη του, μέσα η καρδιά του βράζει, δράκοντας κι όχι ανθρωπινό το πρόσωπό του μοιάζει. Εμάζοξε σαν το θεριό όλη τη δύναμή του κι όσο μπορεί ψηλά ψηλά σηκώνει το σπαθί του κι από όσα τρέχει απάνω του με τα αγριωμένο χέρι και ξάνοιξε να του βαρύσει τη κεφαλή στα μέρη. Κι ο κριτικός ο γλίγορος σηκώνει το σκουτάρι, βάνει τον μπρος στην κεφαλή την κοπανιά να πάρει και πέφτει κάτω το μισό, τ' άλλο μισό πομένει και βρέθηκε τη χέρα του λιγάκι ρευωμένη. Τότε σαν είδο κριτικός και το σκουτάρι έχασε, η Σαλομούδο πόλεμα κι άλλη βολή με πιάσε. Μια δυνατός εγίνησε και μια φοβά μαλώνει, ζάλο δεν κάνει ο πίσω πιο μολό κι ο μπρος σημώνει. Και δεν του φαίνεται καιρός να στέξει δανειμένη, πόδα στο πόδα έποθε και πάντα μέσα μπαίνει. Στρέφεται χάμε και θωρεί και το κορμί μπουλώνει και με μεγάλη μαστοριά στα πόδια του ξαμώνει. Εφαρέψω σπιδόλιοντας έτσι θέμα του δώσει και χαμηλώνει τα αρματά να μην τον ελαβώσει. Τότε του χαρίδι μου του φανεί να είναι η ώρα να δώσει τέλος της μαλλιάς να κατατάξει χώρα. Και σήκωσε σαν αστραπή το γλίγορο του χέρι, όσα τον είδε ανοιχτό στη κεφαλή στα μέρη. Και μπήκε το όλο το σπαθί στο λαιμό από κάτω, σύμπνο τον αποκοίμησε παντότε ματσιμάτο. Έπεσε κάτω το θεριό, τα μάτια του γρυλώνει, φαραματσιφτεί με διαφρούς, στο χράημα να δακρυώνει. Και μου κανείς 3 φορές το φοβερό του στόμα και βροντίξε ουρανός και σύστηκε το χώμα. Και με μεγάλη ταραχή και μου γκρισμό το μάτι επήγει μαύρη του ψυχή στο βουλισμένο νάδι. Και εκείνος που ήταν φοβερός κι απολύτω με τρέμα σήμερον ετσιλίστηκε στη σάρκα του το αίμα. Και σήμερότσινη ψυχή παθρόπο δε με δειλιά πάει να βρει του χαρωτά τα μαυρισμένα σβηλιά. Ένα μεγάλο θαυμασμά εκείνη την ώρα εφανεί τα λόγω του σπιδόλιωτα στις άρκες του δακάνει. Όσο ώρα με πολέμανε παντρεύγε το να λύσει, να πάει στον αφέντη του να τον βοηθήσει. Ως ανεμίσεψη ψυχή και πηγαίνει στον άδει
σκεφτεί κι αυτό χαμέ ψοφά, τελειώνω συνομάδι. Για εσάς που αγαπάτε τον Γιώρη το Βρέτζο, ακούσαμε Ερωτόκριτο. Μπράβο, ματιά δεν έχει, μονάχα μια μικρή πληγή και λίγο αίμα τρέχει. Πριν πάμε στην επόμενη ζωντανή ηχογράφηση, για εσάς που θέλετε να πάτε για διασκέδαση απόψε, να περάσετε όμορφα κάπου έξω, 5η 21 Ιουνίου 2012, η μεγαλύτερη μέρα του χρόνου, στους στάβλους του Σαραντικού στη Ροδιά, λίγο πιο έξω από το Ηράκλειο, διασκέδασε με τον Γιώργη και τον Νίκο Στρατάκη. Στο Μήλον της Έριδος, στο κέντρο του Ηρακλείου, ο Μανώλης ο Καλικάκης. Και για εσάς εκεί μακριά, στον Πειραιά στην Αθήνα, στο Μικρολίμανο, στο Μπλοκ Καφέ, ο Μανώλης Κονταρός με το συγκρότημά του. Καλησπέρα στη Γιόφυρο, στην παρέα που ζήτησε Μανώλη Κονταρό. Θα ακούσουμε στην συνέχεια της εκπομπής. Θυμήσου χαϊδεμένο μου, τι κάναμε αναλώτες. Μπαλαμούτσος με την παρέα του τον Κρουσόνα. Έχουμε τον σκοπό του Μπελεμπέζου, κρουσανιώτικες μαντινάδες. Γιάννης Τσικανδυλάκη στο Λαούτο. Ό,τι ακούγεται αφιερωμένο σε όλο το Δήμο Μαλεβιζίου, αλλά και σε εσάς που αγαπάτε το καλό μαντολίνο.
πειράζει. Όπα, τι θέμα δεν πειράζει. Τι θέμα δεν πειράζει. Πάθει που τα γιατρεύονται. Η πλάκα τα είχε πάλι. Η ώρα στο κριτόραμα είναι 9. Εμείς θα πάμε στο δεύτερο διάλειμμα. Αλλοτινές εποχές, αξέχαστες παρέες, δεκαετία του 80. Πουλαρινάκης Γιώργης, Μπαλαμούτσος στο μαντολίνο, Γιάννης Τσικανδυλάκης στο λαούτο, σε μια ηχογράφηση, σε μια παρέα στον Κρουσόνα. Μόνο την ώρα που γλεντώ. 6984 759 240. Εκεί θα μας βρείτε. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και επιστρέφουμε με Μανώλη Κονταρό, με τα μηνύματά σας, με την δική σας παρέα. Χορηγή εκπομπής Κατοίκο Νοσηλεία Αναστασάκης, βοήθεια στο σπίτι, διδασκαλείο παραδοσιακού χορού και μουσικής χοροδίων και ποδηλατάδικο Εξπρές Μινάς. Γλέντι λοιπόν την επόμενη Τετάρτη στην Θιά, στα Στερούσια, στην πλατεία του χωριού. Εκεί θα είμαστε όλοι με τον Μανώλη τον Κονταρό, το συγκρότημά του και όλους τους καλούς φίλους. Για τη Μαρία, για τη Γιάννα, για το Στέλιο και το Δημήτρη, ένα καλό παρεάκι, μας πήρε τηλέφωνο από το Γιόφυρο. Μανώλης Κονταρός σε μια ηχογράφηση, σε ένα γλέντι με τον αξέχαστο τον Τζουρουπάκη τον Γιώργη. Πάμε να τους ακούσουμε. 6984 759 240 και σας περιμένουμε όλους. Άιντε στο μόνο μου, το μόνο μου απόκτημα, αμάν, αμάν. Η φίλη απέχω κάνει, η φίλη απέχω κάνει. Σ' όλες μου τσιβαδιές, σ' όλες μου τσιβαδιές πληγές, σ' όλες μου τσιβαδιές πληγές, φάρμακο και βοτανή, φάρμακο και βοτανή. Για όλους τους φίλους μας ακούνε από την Αθήνα, από τον Πειραιά και όλα τα περίχωρα εκεί, ο Μανώλης ο Κονταρός απόψε στο μικρολίμανο, στο υπέροχο μικρολίμανο, στο Μπλοκ Καφέ. Τους γεννήθηκα, για φίλους θα ποθάνω, για φίλους θα ποθάνω. Για φίλους θα τον για φίλους θα τον αρνηθώ, αμάν, αμάν. Άιντε, για φίλους θα τον αρνηθώ, τον κόσμο τον απάνω, τον κόσμο τον απάνω.
Καλό στο Γιώργη. Γεια σου φίλε Γιάννη, λέει, δεν γίνεται. Καλά είμαστε ρε Γιώργη, δεν να κάνουμε. Καλά είμαστε. Θέλω να βάλεις ένα κομμάτι από τον Μελασανό, το πρώτο μεγάλο μου έρωτα, και να το χαρίσουμε στον Νικολή και τον Χατζηδόκοστα. Αμέσως μετά Γιώργη Μελασανός. Γιατί στα θέλω μου ποτέ. Στα θέλω μου ποτέ τη λογική δεν βάνω. Άιντε σαν μάνα τη λογική δεν βάνω. Πάλι μοναχός, αμάν, αμάν. Γιώργη, τα παιδιά σου. Έμεινα πάλι μοναχός, σαν τον αητό στα όρη, σαν τον αητό στα όρη. Θα βγει στο ξεροβορεί, θα βγει στο ξεροβορεί.
ανάσα θέλω να φορώ, γιατί φωτιά με καίει, γιατί φωτιά με καίει. Άνθρωπος δεν μου φταίει, άνθρωπος δεν μου φταίει. Όπα, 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 γεια σου παρέα. Καρδιά, να ξεκλειδώσω την καρδιά, μπαρμπούνι μου. Όπα, όπα, να ξεκλειδώσω την καρδιά και με σαν θα σε βάλω και με σαν θα σε βάλω. Τα κλειδιά και θα τσακίσω τα κλειδιά, μπεμπέκα μου. Όπα, όπα, και θα τσακίσω τα κλειδιά, ποιο μου, να μη σε βγάλω, ποιο μου, να μη σε βγάλω. Μανώλης Κονταρός, Γιώργης Τσορουμπέλης αυτή την ηχογράφηση. Μην ξεχνάτε για απόψε Μανώλης Κονταρός. Για τους φίλους εκτός Κρήτης, στον Πειραιά στο Μικρολίμανο, στο Μπλοκ Καφέ, εκεί θα είναι ο Μανώλης Κονταρός. Και την επόμενη Τετάρτη, 27 του μήνα, εδώ στο νομό Ηρακλείου, στην Αιτιά Αστερουσίων. Πάμε, συνεχίζουμε για τον Γιώργη. Μελεσανάκης, Κακλής με την υπόλοιπη παρέα τους. Τα αφιερώνει ο Γιώργης, λέει, στον Νικολή και στον Χατζηδόκοστα. Γεια σου Νικόλα, γεια σου Βαλάντη. Έχω μια θέση στην καρδιά, αμάν στην καρδιά. Έχω μια θέση στην καρδιά και θα στην εδώψω, άντε σαν ανάχ και θα στην εδώψω.
αφήνεις τη ζωή, αμάν στη ζωή. Να μην αφήνεις τη ζωή και εσύ να μετανιώσω. Άντε σαν μάνα κι εσύ να μετανιώσω. Στεναγμός είναι βαρύ σε μένα. Άντε σαμάν είναι βαρύς σε μένα. Μα πώς μπορώ, μα πώς μπορώ, μα πώς μπορώ να κάνω αλλιώς. Μα πώς μπορώ να κάνω αλλιώς που ζω μακριά από σένα. Άντε σαμάχ που ζω μακριά από σένα. Καλησπέρα στον Νίκο για το Βαλάντι. Συγχαρητήρια λέει για την εκπομπή. Να ακούσουμε Αλεξάκη. Αμέσως μετά το διάλειμμα που θα κάνουμε θα ακούσουμε και Αλεξάκη Μανώλη και στη Βαχτάκη. Υποκρισία, υποκρισία και ψευτιά. Και ψευτιά, ήξερα πως υπάρχει. Άντε σαμάν ήξερα πως υπάρχει. Άλλος Νικολής τώρα στην παρέα μας. Φίλε Γιάννη, ώρα καλή. Χαιρετώ εσένα και όλους οι μερακλείδες που μας εγρικούν. Προπαντώ στην παρέα του Γιώργη. Και να αφιερώσω με τη σειρά μου Σταυρουλάκι λέει με τη φωτιά που με έκαψες. Να είσαι πάντα καλά, καλή συνέχεια Νικολής. Ευχαριστούμε τον Νικολή. Θα ακούσουμε και Σταυρουλάκι. ...6984-759-240 το κινητό μας τηλέφωνο και 2811-751-602 για αυτούς που θέλουν να μας μιλήσουν στο σταθερό εδώ στο Κρητόραμα. Χαιρετούμε πάλι όλους τους ακροατές μας ακούν μέσω ίντερνετ. Το Κρητόραμα σε ολόκληρο τον κόσμο 24 ώρες το 24ωρο. 9:30 ώρα. Πάμε στο τελευταίο διάλειμμα. Αλλά από ό,τι βλέπουμε τις επιλογές θα το συνεχίσουμε και λίγο μετά τις 10. Να είστε όλοι καλά. Στην καρδιά μου άνοιξε, αμάν άνοιξε.
μάτια μου άνοιξενε πληγές ο έρωτας σου. Όπα, όπα, πληγές ο έρωτας σου. Γιατρεύεται και δεν γιατρεύεται αλλιώς, άμα αλλιώς. Και δεν γιατρεύεται αλλιώς μόνο με τα φίλια σου. Όπα, όπα, μόνο με τα φίλια σου. Μόνο την ώρα που γλεντώ. Χορηγή εκπομπής Κατοίκονος Ηλία Αναστασάκης, βοήθεια στο σπίτι. Διδασκαλείο παραδοσιακού χορού και μουσικής χοροδίων. Και ποδηλατάδικο Express Μινάς. Φωτιά να σε χαρώ, τα δάκρυα γίνονται φωτιά. Δεν κλαίνε, να σε χαρώ, τα μάτια μου δεν κλαίνε. Στα λαμάθιες να σε χαρώ και γίνονται στα λαμάθιες. Και γίνονται στα λαμάθιες, στο στήθος και με καίνε. Σε χαρώ, στο στήθος και με καίνε. Τα δάκρυα από τον Χρήστο Στιβαχτάκη για τον Βαλάντη και τον Νικολή που το ζητήσανε. Επιλέξαμε τα δάκρυα να τα ακούσουμε από τον Χρήστο το Στιβαχτάκη και αμέσως μετά Αλεξάκη με κάτι άλλο. Βροχίδες παίρνεις χωρίς, βροχίδες παίρνεις. Χωρίς καημούς, χωρίς καημούς και βάσανα. Βασανά
καημούς και βάσανα. Σεβδά μη περιμένεις, σεβδά μη περιμένεις. Χρήστος Τιβαχτάκης, Νίκος Τιβαχτάκης, Γιώργης Τιβαχτάκης. Ακούσαμε τα δάκρυα. Καλησπέρα στην Άρτα, στον Παύλο και την παρέα του. Αλεξάκης για τη συνέχεια μαζί με τον Στρατάκη τον Νικολή. Χαιρετούμε τον Ευτύχη από το Μόντρεαλ, επικοινώνησε μαζί μας. 40 βαθμούς λέει έχουν στο Μόντρεαλ σήμερα. Ιδιαίτερη χαρά παίρνω όσο πιο μακρινό είναι το τηλέφωνο που επικοινωνεί μαζί μας. Γιατί κάπως έτσι αγκαλιάζουμε ολόκληρο τον κόσμο με την φωνή μας, τη δική σας φωνή. Εδώ από το Ηράκλειο της Κρήτης, Λεωφόρος Κουνουσού 288 και Κρητόραμα. Μανώλης Αλεξάκης, Νίκος Στρατάκης. Μην ξεχνάτε απόψε ο Νίκος και ο Γιώργης ο Στρατάκης, τους τάβλους του Σαραντικού, στη Ρογδιά, λίγο πιο έξω από το Ηράκλειο. Για πάμε στο επόμενο. Αλεξάκης Κώστας, Λεκάκης Γιώργης και χωρίζουμε και λογικά. Αφιερωμένο ότι ακούγεται και κάθε μας εκπομπή στο Μόντρεαλ, στον Ευτύχη. Τον ευχαριστούμε που μας τηλεφώνησε. Και να σου πω Ευτύχη ότι δεν σταματάμε τις εκπομπές, συνεχίζουμε δυναμικά όλο το καλοκαίρι. Πολλά χαιρετίσματα σε όλους τους Έλληνες, σε όλους τους κριτικούς εκτός Κρήτης, εκτός Ελλάδος.
Μάθαμε ότι αγάπησε. Μάθαμε ότι αγάπησε. Αγάπησε και φάνε ότι λατρεύω. Χωρίζομαι και λογικά απ' τη ζωή φεύγω. Οι μεγάλες επιτυχίες της μουσικής μας παράδοσης από το Κριτόραμα 97,9. Δεν έχει αγάπη, δεν έχει αγάπη σύνορα. Δεν έχει αγάπη, δεν έχει αγάπη σύνορα. Πιάνει νόμος, αντές αμάν αμάν, δεν την πιάνει νόμος. Και διαβεί, όπου περάσει, όπου περάσει και διαβεί. Όπου περάσει και διαβεί, είναι ανοιχτός ο δρόμος, αντές αμάν αμάν, είναι ανοιχτός ο δρόμος. Αριθμός που τελειώνει σε 189 μας στέλνει μήνυμα, ενώ ακούμε τον Μιχάλη Κουνάλη. Γεια σου Γιάννα ρε, αφιερώνω στο Γιώργη, στο Νίκο, στο Φρέζα, στο Σοφοκλή, από τα Ναρόλιθο 2 τα σιρτά του στραβού. Νικηφόρο αεράκι λοιπόν. Δεν έχει αγάπη σύνορα, δεν έχει αγάπη, δεν έχει αγάπη σύνορα. Δεν έχει αγάπη σύνορα και 6984 759 240 θα συνεχίσουμε και μετά τις 10 με πολλή μουσική και λίγα λόγια, μόνο την ώρα που γλεντώ κάθε Τρίτη και Πέμπτη κοντά σας με τον Γιάννη Μαθιουδάκη, με όλους εσάς, με τους χορηγούς της εκπομπής μας, Αναστασάκης Βοήθεια στο σπίτι, Ποδηλατάδικο Εξπρές Μινάς και Χοροδίων. πολύ
Λίγο πριν το πολύ μικρό διάλειμμα που θα ακολουθήσει, Χριστονάκης Γιώργης, Χριστούγεννα 2007, εδώ στο στούντιο στο Κριτόραμα, σε μια ξέχαστη βραδιά. Τα φιλιά σου έχω ακούσει τα καλύτερα για σένα, δεν με ενδιαφέρουνε παλάτια και λεφτά. Στην καρδιά, σαν την καρδιά μου, κρατάς το λόγο σου, μιλάς αλήθεια. Μάγισσα, το ραβδί σου, μια νευρική καλή θύμη σου, παίξε μια, να έρθω κοντά σου, να χορτάσω τα φιλιά σου. Μάγισσα, το ραβδί σου, μια νευρική καλή θύμη σου, παίξε μια, να έρθω κοντά σου, να χορτάσω τα φιλιά σου. Μάγισσα Γιώργης Χριστουνάκης, εδώ ήταν και ο Γιώργης ο Παπαδάκης. Χριστούγεννα 2007 στο Κριτόραμα. Μαζί μας ήταν και ο Μίνας ο Παπαδάκης και ο Αντώνης ο Σαλούστρος. Ελπίζω όνειρο μην είναι σαν και τα άλλα, γιατί θα σβήσω σαν κεράκι αργά αργά. Τα φιλιά σου, μάγισσα, με το ραβδί σου, μια ευχή καλή θύμη σου, παίξα μια, να έρθω κοντά σου, να χορτάσω τα φιλιά σου. Όπα, γεια σου Χριστονάκη. Εκπομπής Κατοίκον Νοσηλεία Αναστασάκης, βοήθεια στο σπίτι, διδασκαλείο παραδοσιακού χορού και μουσικής χοροδίων και ποδηλατάδικο Εξπρές Μινάς. Εδώ είμαστε λίγο μετά τις 10, συνεχίζουμε με τις τόσες πολλές μουσικές επιλογές και απόψε, με την τόσο μεγάλη παρέα.
Εύκολο είναι να σας αφήσουμε. Για το φίλο μας που ζήτησε η Νικηφόρο Αεράκη, ότι ακούσετε το αφιερώνει στον Γιώργη, στον Νικολή, στο Φρέζα, στο Σοφοκλή. Έχετε ζητήσει Παντελή Σταυρουλάκη, Κώστα Μουντάκη. Στη συνέχεια θα ακουστούν όλα. σου τα και με τρόπο. Άντε σαμάν σου τα και με τρόπο. Μόνο να δίνεις βάσανα, αμάν, αμάν. Μόνο να δίνεις βάσανα και πάθει τον ανθρώπο.
Σ' αγάπησα και πίστεψα, αμάν και πίστεψα. Σ' αγάπησα και πίστεψα πως βρήκα τη χαρά μου. Άντες αμάν πως βρήκα τη χαρά μου. Ο πόνος στην καρδιά μου. Κάπου εδώ θα σας αφήσουμε εμείς σιγά σιγά. Θα ευχαριστήσουμε τους χορηγούς, θα σας αποχαιρετήσουμε και φυσικά ακολουθούν οι καλύτερες μουσικές επιλογές. Για τη συνέχεια μετά Παντελής Σταυρουλάκης, Κώστας Μουντάκης, παρέα του Λετζέδων και άλλα πολλά. Κατοίκον νοσηλεία, Αναστασάκης βοήθεια στο σπίτι. Δημιουργήθηκε με σκοπό την παροχή άριστης νοσηλευτικής φροντίδας κυρίως σε ηλικιωμένα άτομα, αλλά και σε όλους όσοι χρήζουν ανάγκη φροντίδας στο σπίτι. Απλά με ένα τηλέφωνο. Να πούμε ότι οι υπηρεσίες από τον Αναστασάκης βοήθεια στο σπίτι παρέχονται κατοίκων από εξειδικευμένους νοσηλευτές ανωτάτης τεχνολογικής εκπαίδευσης με χρόνια πολύτιμης εμπειρίας σε νοσηλευτικά ιδρύματα. Κοντά σας ο Αναστασάκης ο Νίκος και ο Γεραγιαννάκης ο Βαλάντης. Να πούμε ότι συνεργάζονται με εξειδικευμένους ιατρούς διαφόρων ειδικοτήτων, καθώς επίσης και με άριστα εξοπλισμένα μικροβιολογικά εργαστήρια. Πάντα κοντά σας με συνέπεια και υπευθυνότητα. Κοντά μας και απόψε το ποδηλατάδικο Express Μινάς, γιατί όλοι μας έχουμε ένα ποδήλατο, αφού η βενζίνη έχει ανέβει στα ύψη. Μελίνας Μερκούρης στο Μασταμπά, με τα καλύτερα ποδήλατα, το καλύτερο σέρβις στις χαμηλότερες τιμές. Και αν σκάσει το λάστιχο, επικοινωνείτε με τον φίλο το Μινά και έρχεται κατευθείαν να σας λύσει το πρόβλημα.
διδασκαλείο παραδοσιακής μουσικής και χορού από το Χοροδίον στην πλατεία του Ατσαλένιου. Ο Μανώλης ο Παπαδάκης με τους συνεργάτες του. Με σοβαρότητα απέναντι σε ό,τι τους άφησαν οι παλαιότεροι. Με μουσική και χορούς από κάθε γωνιά της Κρήτης. Ευχαριστούμε και αυτό το βράδυ 21 Ιουνίου όλους εσάς που μένετε συντονισμένοι στο Κρητόραμα. Από κάθε γωνιά της Κρήτης, από κάθε γωνιά της Ελλάδας, αλλά και από κάθε γωνιά του κόσμου, μας αποδείξατε απόψε, όπως κάνετε σε κάθε εκπομπή, ότι είμαστε μια μεγάλη παρέα και αγαπάμε την κρητική μουσική, αγαπάμε την κρητική παράδοση, αγαπάμε το καλό κρητικό γλέντι. Μόνο την ώρα που γλεντώ, κάθε Τρίτη και Πέμπτη κοντά σας 8 με 10 στο πρώτο κρητικό ραδιόφωνο Κρητόραμα 97,9. Επιμελείται, παρουσιάζει ο Γιάννης Μαθιουδάκης και όλοι εσείς είστε στην παρέα μας. Ξανά κοντά σας την ερχόμενη εβδομάδα, την ερχόμενη Τρίτη, λίγο μετά τις 8. Αφήνουμε τον Νικηφόρο τον αεράκι και περνάμε στην επιλογή του φίλου μας που αφιερώνει σε όλους τις Μερακλείδες. Ο Νικόλης ζήτησε σταυρουλάκι με τη φωτιά που με έκαψες. Αθάνατα σερτά. Στην παρέα, λέει, του Γιώργη αφιερώνει αυτά τα σερτά. Κάπως έτσι σας καληνυχτούμε. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό Σαββατοκύριακο να έχουμε και ξανά κοντά σας από εβδομάδα.
Για πάμε.